Άσκηση 5, ενότητα 1, άσκηση 5, ξανά ξεκινάμε, έτσι ανοίγοντας το Autodesk Fusion, είμαστε μέσα στο φάκελο που έχουμε δημιουργήσει, στο φάκελο Training, και ξεκινάμε στο περιβάλλον Design, Create Sketch. Ακόμα μια φορά επιλέγουμε ένα επίπεδο εργασίας, συνήθως για τέτοιες απλές περιπτώσεις επιλέγω το χ-ψ επίπεδο. Θα υπάρχουν κάποιες άλλες, θα δείξω στην πορεία μετά πότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια από τα υπόλοιπα επίπεδα. Έτσι, δεν έχει κάποια διαφορά στον τρόπο που σχεδιάζουμε. Περισσότερο έχει διαφορά αργότερα όταν πρόκειται να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε την κατασκευή μας και να ορίσουμε την πρώτη μας ύλη. Εκεί ίσως χρειαστούν κάποιες διαφοροποιήσεις στον προσδιορισμό της πρώτης ύλης. Γι' αυτό καμιά φορά είναι καλό να επιλέγουμε σωστά εξ αρχής το κατάλληλο επίπεδο εργασίας όταν πρόκειται να ξεκινήσουμε να σχεδιάσουμε ένα αντικείμενο. Επιλέγω αυτή τη στιγμή το επίπεδο εργασίας, το χ-ψ όπως σας είπα, και αυτή την παλέτα μπορώ να πατήσω σε αυτό το εικονίδιο ώστε να την αποκρύψω. Και ξεκινάμε, έτσι βλέπουμε αυτή τη στιγμή, παρατηρούμε ότι στο σχέδιό μας δεξιά αυτό που θέλουμε να αντιγράψουμε έτσι είναι μια γεωμετρία η οποία αποτελείται από τρεις κύκλους εξωτερικούς. Εσωτερικά επίσης υπάρχουν κάποια κυκλάκια και μετά αυτά ενώνονται με κάποιο τρόπο. Πάμε να δούμε λίγο πώς θα μπορούσαμε να το σχεδιάσουμε. Αρχικά βλέπω ότι η απόσταση των κέντρων ανάμεσα στους δύο κύκλους είναι 65. Είπαμε ότι όταν πάμε να σχεδιάσουμε ένα προφίλ, στην αρχή το σχεδιάζουμε στο περίπου, δεν είναι απαραίτητα να εισάγουμε τη διάσταση στα δυναμικά πλαίσια που εμφανίζονται και μετά στην πορεία μπορούμε με το dimension, που ουσιαστικά είναι ένας γεωμετρικός περιορισμός, ένας περιορισμός διάστασης, να μπορέσουμε να επαναπροσδιορίσουμε την απόσταση και τα μεγέθη των κύκλων. Οπότε ξεκινάω, Create, επιλέγω Circle και ξεκινάω να δώσω μία από τις συγκεκριμένες μεθόδους. Ας δώσω την πρώτη που είναι Center Diameter Circle. Οπότε, σε πρώτη φάση, έστω ότι τοποθετώ τον κύκλο κάπου σε ένα από αυτά τα σημεία στον κάναβο και εντάξει, βλέπουμε ότι τα μικρά τα κυκλάκια, η διάμετρος τους είναι 20, οπότε μπορώ να εισάγω το 20 εξ αρχής τώρα εδώ πέρα. Θα πάω από την άλλη πλευρά, έχω έναν ακόμα κύκλο, Create Circle Center Diameter, έστω ότι θέλω να τοποθετήσω στην ίδια ευθεία με το κέντρο του πρώτου κύκλου, οπότε τι μπορώ να κάνω πριν τοποθετήσω τον κύκλο σε κάποια από αυτά τα snaps, σε κάποια από αυτά τα τετραγωνάκια, μπορώ να πάω να δείξω το κέντρο του χωρίς να κάνω κλικ, δείχνω το κέντρο του με το ποντίκι και μετά πηγαίνοντας αριστερά θα δείτε ότι εμφανίζεται μια βοηθητική γραμμή όπου μου δείχνει ότι το συγκεκριμένο κέντρο του δεύτερου κύκλου που πάω να σχεδιάσω βρίσκεται στην ίδια ευθεία με τον πρώτο. Οπότε η απόσταση σε αυτή τη φάση δεν με ενδιαφέρει, εγώ το μόνο που θέλω είναι να ορίσω σχεδόν το πρώτο, να βρίσκονται στην ίδια ευθεία τα κέντρα τους. Οπότε εδώ πάλι πληκτρολογώ το 20. Και συνεχίζουμε ακόμα έναν κύκλο, Circle Center Diameter, ο οποίος είναι κάπου, ας πούμε, αν θεωρήσουμε ότι το σχήμα μας είναι συμμετρικό, θα μπορούσα να το σχεδιάσω κάπου πάνω στον άξονα τον πράσινο που αντιπροσωπεύει τον άξονα ψ. Οπότε κάπου εδώ μπορούσαμε να το τοποθετήσουμε και έπειτα να ορίσουμε και την απόσταση μεταξύ των κύκλων. Και αυτός 20. Άρα ουσιαστικά έχω 3 κύκλους. Πάμε λίγο να δώσουμε την απόσταση των κύκλων ώστε να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε και τις υπόλοιπες γεωμετρίες. Οπότε θα πάω στο Create, Sketch Dimension και θα πατήσω για παράδειγμα αυτό το κέντρο του κύκλου. Με αυτό το κέντρο του κύκλου η απόστασή τους θέλουμε να είναι 65. Ωραία.
παίρνοντας τη διάσταση, ορίζω το κέντρο του κύκλου, οποιοδήποτε από τα δύο κέντρα των κύκλων αυτών. Θέλω με το συγκεκριμένο κέντρο του κάτω κύκλου, προσέξτε τώρα όπως τα επέλεξα, μου δείχνει αρχικά να ορίσω την απόσταση αυτήν, κατά κάποιο τρόπο είναι μια aligned διάσταση. Εμείς όμως δεν θέλουμε την απόσταση των κέντρων έτσι όπως είναι ευθυγραμμισμένη, άρα τη θέλουμε κατακόρυφα, οπότε πηγαίνω με το mouse προς τα αριστερά για να μπορέσω να αλλάξω την απόσταση μεταξύ των σημείων. Εμείς τη θέλουμε δηλαδή την απόσταση απόλυτα. Αυτή είναι η σχετική απόσταση μεταξύ των δύο σημείων. Εμείς τη θέλουμε απόλυτα ως προς τον άξονα ψ. Αν αφήσω με το ποντίκι μου κάπου, θα δω στο δυναμικό πλαίσιο που εμφανίζεται ότι η απόσταση είναι 75. Εγώ θέλω η απόσταση αυτή να είναι 85 βάσει σχεδίου. Όχι, για να κάνω λίγο ένα zoom, νομίζω είναι 65 και αυτό, συγγνώμη. Οπότε θέλω και εδώ αυτή να είναι 65, επιλέγω 65 και Enter. Επίσης θα παρατηρήσουμε ότι αυτό το κέντρο που πατάει πάνω στον άξονα ψ, σε σχέση με τους δύο αυτούς κύκλους, θα παρατηρήσουμε ότι δεν είναι στην ίδια, η απόσταση δηλαδή του κύκλου με τον αριστερό κύκλο, η απόσταση αυτού του κύκλου με τον αριστερό κύκλο δεν είναι ίδια. Παρατηρούμε λοιπόν ότι αυτός ο κύκλος σε σχέση με αυτόν και αντίστοιχα αυτός ο κύκλος σε σχέση με τον άλλον, δηλαδή με το δεξί, δεν έχουν την ίδια απόσταση. Άρα θα πάρω μία διάσταση, έτσι, θα πάω στο μενού, Sketch Dimension και θα επιλέξω αυτό το κέντρο. Με αυτό μπορώ εναλλακτικά να κάνω κλικ και στην περίμετρο στην περιφέρεια του κύκλου. Αυτό το κέντρο, με αυτό το κέντρο θέλω να είναι, κοιτάξτε πάλι τι βγάζει το βγάζει σε σχετική απόσταση μεταξύ των δύο σημείων, την aligned διάσταση, δηλαδή ευθυγραμμισμένη διάσταση. Αν πάω λίγο πιο πάνω, έχω τη δυνατότητα να την μετατρέψω έτσι, σε απόλυτη ως προς τον άξονα χ, ενώ αν πάω προς τα αριστερά, τη μετατρέπω σε απόλυτη ως προς τον άξονα ψ. Εγώ θέλω αυτήν την απόσταση και αυτήν θέλω να είναι 32,5 ή μπορώ να πω 65 διά 2, 32,5. Και βλέπουμε ότι μετακινήθηκε αυτός ο κύκλος, δεν μας πειράζει αυτό όμως, όπως και να έχει. Θα μπορούσαμε βέβαια, αν θέλαμε αυτός ο κύκλος να βρίσκεται, να πατάει πάνω στον άξονα ψ, έτσι, για χύψη λόγους, έτσι, αργότερα παίζει ρόλο αυτό όταν θα μιλήσουμε για τα επίπεδα, θα μπορούσα να πάρω μια διάσταση ανάμεσα στο κέντρο του κύκλου και αυτό το σημείο. Μάλλον δεν πειράζει, το αφήνουμε προς το παρόν έτσι, δεν θα το τοποθετήσουμε για να μην σας μπερδέψω και θα μιλήσουμε αργότερα πώς μπορούμε να τοποθετήσουμε συμμετρικά στους άξονες τις γεωμετρίες μας. Και το επόμενο που θέλω να κάνω τώρα είναι να ξεκινήσω να σχεδιάζω, έτσι έχω τους τρεις κύκλους τους μικρούς, θέλω να σχεδιάσω τους μεγαλύτερους, τους αμέσως μεγαλύτερους. Εδώ ο αμέσως μεγαλύτερος βλέπω ότι η ακτίνα είναι R15, άρα θα πάω και θα επιλέξω είτε με offset αυτούς τους κύκλους και θα δώσω τη σχετική απόσταση για να δημιουργηθεί ο νέος κύκλος με R15, έτσι θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω την εντολή offset, άρα ουσιαστικά η απόσταση είναι, εφόσον ο κύκλος αυτός ο καινούριος που θέλουμε να κάνουμε θα έχει διάμετρο 30, ο υφιστάμενος έχει διάμετρο 20, άρα μπορούμε, και βλέπετε ότι εδώ μου δείχνει μια προεπισκόπηση γιατί ήδη είχα επιλέξει αυτό το κυκλάκι και πάτησα το offset. Εάν δεν το είχα, δηλαδή εδώ μου δείχνει curves ότι ένα έχει επιλεχθεί. Πότε επιλέχθηκε? Όταν εγώ προηγουμένως το είχα πατημένο. Κοιτάξτε λίγο, πατάω cancel για να κυρώσω την εντολή και να σας το ξαναδείξω. Όταν έχω ενεργοποιημένη μια επιλογή και πατήσω modify offset, θεωρεί ότι
Το curves εδώ που λέει one selected δεν χρειάζεται να το ξαναεπιλέξω γιατί ήδη έχει επιλεχθεί. Αν θέλω να κυρώσω την επιλογή που είχα κάνει ας πούμε κατά λάθος, θα πάω και θα πατήσω κλικ εδώ πέρα, οπότε έχω αναιρέσει την επιλογή που είχα προηγουμένως από λάθος. Οπότε μπορώ να πάω να επιλέξω κάποιον άλλον κύκλο. Στην προκειμένη περίπτωση, όποιον κύκλο και να επιλέξω είναι το ίδιο πράγμα, γιατί το βλέπουμε ότι αυτό το R15 που θέλουμε να δημιουργήσουμε υπάρχει και στους τρεις κύκλους. Είπαμε, η διάμετρος του κύκλου είναι 20, κάνω κλικ λοιπόν σε αυτό το κύκλο και ο καινούριος κύκλος που θέλουμε να σχεδιάσουμε, να δημιουργήσουμε, έχει διάμετρο 30. Άρα η απόσταση από τον υφιστάμενο με τον καινούριο θα είναι 5. Εντάξει, 5, άρα έχω 20, 5 και 5 από εδώ, έτσι είναι 30 το σύνολο. Και επιλέγω OK, το ίδιο κάνω και στους άλλους. Μπορώ να επιλέξω ένα και ένα δύο κύκλους, Modify Offset, δύο δεν μπορώ, ψέματα, άρα θα πάω διαδοχικά σε έναν, τώρα αυτή τη στιγμή θα δώσουμε, είπαμε, 5, OK, και ξανά Modify Offset και 5. Τέλεια. Τώρα, αυτό που μας μένει να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε τους εξωτερικούς τους κύκλους, οι οποίοι έχουν με τον ίδιο τρόπο, ή μπορούμε να τους δημιουργήσουμε εκ νέου είτε με την εντολή offset, ή καινούργιοι, οι εξωτερικοί κύκλοι εδώ που λέει τα R20, ουσιαστικά είναι κυκλάκια, είναι κύκλοι και αυτοί, οι οποίοι έχουν αποκοπεί με την εντολή trim αφού έχει γίνει η ένωση των ευθύγραμμων τμήματων. Αυτοί οι εξωτερικοί κύκλοι έχουν ακτίνα R20, άρα η διάμετρος τους είναι 40, οπότε μπορώ να πάω να επιλέξω είτε με την offset και να δώσω άλλα 5 χιλιοστά, είτε να πάω create circle center diameter, να επιλέξω αυτό το κέντρο και 40. Εντάξει, και το ίδιο πάλι create center diameter, αυτό το κέντρο 40. Ξανά create circle center diameter circle, επιλέγω το κέντρο και 40. Αυτούς τους κύκλους εξωτερικούς, άμα τους ενώσω με μία γραμμή, κοιτάξτε που θα πάω σε αυτό εδώ το σημείο, έτσι, μία από αυτό το σημείο ως αυτό το σημείο, η εντολή έχει τερματίσει, γιατί έχω ενώσει δύο σημεία, οπότε έχει τερματίσει όχι η εντολή είναι ενεργοποιημένη, απλώς έχει τερματίσει ο σχηματισμός της γραμμής. Και τώρα εδώ μπορώ πάλι επίσης από ένα σημείο οποιοδήποτε σε ένα άλλο σημείο, βλέπετε την ώρα που πάω να σχεδιάσω τη γραμμή, το ξαναδείχνω, παίρνω την εντολή line, την ακύρωσα, την ώρα που πάω να σχεδιάσω τη γραμμή, πατώντας ένα κλικ εδώ, εμφανίζει κάπου ένα συμβολάκι. Αυτό το συμβολάκι είναι ένας γεωμετρικός περιορισμός, που σημαίνει ότι η γραμμή μου είναι εφαπτώμενη στον κύκλο. Βλέπετε που έχω κάνει κλικ, έτσι, δεν έχω κάνει εδώ πέρα πάνω, έκανα σε συγκεκριμένο σημείο, οπότε εμφάνισε αυτήν την εφαπτώμενη. Και όταν πάω λίγο προς τα εδώ, πάλι θα εμφανίσει το συμβολάκι της εφαπτώμενης. Εκεί λοιπόν θα κάνω κλικ. Εδώ το συμβολάκι, και ακυρώνω την εντολή. Εδώ το συμβολάκι υπάρχει. Εδώ όμως καθώς πήγα τη γραμμή μου, την άνοιξα λίγο, έφυγε το συμβολάκι tangent. Μπορώ όμως να το ενεργοποιήσω. Καλό είναι. Τώρα για τους περιορισμούς, όπως σας είπα, θα μιλήσουμε στο επόμενο μάθημα, αλλά να σας προειδεάσω λίγο αν θέλω να βάλω ένα περιορισμό ανάμεσα σε αυτή τη γραμμή και σε αυτό το κυκλάκι, γιατί όταν σχεδίαζα τη γραμμή, εδώ εμφανίστηκε η εφαπτώμενη, αλλά στην πορεία μόλις άνοιξε η γραμμή και πήγε και συνάντησε το άλλο σημείο εδώ πέρα περίπου εφάπτεται με τον κύκλο μου, εδώ έγινε εφαπτώμενο, αλλά από εδώ δεν έγινε. Οπότε αν θελήσω να βάλω ένα περιορισμό ώστε να κάνω αυτή τη γραμμή εφαπτώμενη με αυτόν τον κύκλο, θα πάω στα constraints, εδώ πέρα, και θα βρω τον περιορισμό που λέει tangent.
Οπότε εκεί τι θα επιλέξω? Θα επιλέξω τον κύκλο, δεν θα επιλέξω τη γραμμή ή τον κύκλο, δεν έχει σημασία, θα επιλέξω τη γραμμή και μετά αμέσως τον κύκλο και τώρα βλέπετε ότι δημιουργήθηκε, εμφανίστηκε αυτό το συμβολάκι. Αυτό σημαίνει ότι αυτό το ευθύγραμμό μου τμήμα που σχεδίασα μόλις τώρα είναι εφαπτώμενο και από αυτή την πλευρά και από αυτήν. Το ίδιο μπορώ να κάνω. Η γραμμή αυτή εδώ είναι εφαπτώμενη με τον κύκλο, αλλά από εδώ δεν εμφανίζει ένα συμβολάκι. Θα μπορούσα να το βάλω και αυτόν τον περιορισμό. Τώρα είναι και εδώ εφαπτώμενο. Επίσης, άλλη μια γραμμή, εντάξει, από εδώ μέχρι εδώ, μπορώ να την κάνω οπουδήποτε, έστω εκεί. Εδώ τώρα βλέπετε μόλις έκανα κλικ σε εκείνο το σημείο εμφανίστηκε το συμβολάκι της εφαπτώμενης, αλλά εδώ δεν είναι εφαπτώμενη η γραμμή. Τι μπορούμε να κάνουμε? Να εισάγουμε αυτόν τον περιορισμό tangent και να πούμε ότι αυτή η γραμμή θα είναι εφαπτώμενη με τον κύκλο. Και αμέσως δημιουργήθηκε. Έχοντας δώσει αυτούς τους περιορισμούς, ναι, τι άλλο θέλουμε να πάμε να κάνουμε τώρα? Τώρα ουσιαστικά θέλουμε να δημιουργήσουμε αυτές εδώ τις καμπυλώσεις, που ουσιαστικά εδώ μας δείχνει ότι είναι ένας κύκλος. Εδώ ουσιαστικά έχουμε ένα κύκλο με ακτίνα R30. Δεν ξέρουμε το κέντρο του όμως. Ξέρουμε τι? Ξέρουμε ότι ο κύκλος αυτός που θα πάμε να σχεδιάσουμε είναι εφαπτώμενος σε αυτόν εδώ τον κύκλο τον μικρό, τον ενδιάμεσο. Είναι εφαπτώμενος στους ενδιάμεσους κύκλους. Εντάξει, σε αυτούς εδώ δηλαδή. Κάνω κλικ για να σας το δείξω. Σε αυτούς εδώ. Είναι εφαπτώμενος. Αυτός ο καινούριος κύκλος που θέλουμε να σχεδιάσουμε είναι εφαπτώμενος, ας πούμε, ανάμεσα σε αυτόν και σε αυτόν τον κύκλο. Άρα, εγώ τι μπορώ να κάνω τώρα? Πάλι θα πάω να σχεδιάσω ένα κύκλο με center diameter. Μπορώ να το σχεδιάσω κάπου εδώ, στην τύχη, κάπου δεν με ενδιαφέρει που ακριβώς. Και να ορίσω τη διάστασή του, γιατί ξέχασα να την τοποθετήσω την ώρα που το δημιουργούσα στο δυναμικό πλαίσιο, να πω ότι η διάμετρος του είναι 60. Και προσέξτε τι θα κάνω τώρα. Πάλι μπορώ να τον μετακινήσω και αν τον πιάσω και το σύρω, μπορώ να τον μετακινήσω οπουδήποτε, έτσι. Αυτές οι περιοχές που όταν κάνω κλικ μέσα εμφανίζονται, αυτές είναι ουσιαστικά κάποια boundaries που δημιουργούνται, δηλαδή όλα αυτά είναι διαφορετικά προφίλ, δηλαδή αυτά θα μπορούσα να τα διαχειριστώ αργότερα στην τρισδιάστατη μοντελοποίηση και με κάποιο τρόπο να δημιουργήσω το τρισδιάστατο μοντέλο. Έτσι, αυτό μοιάζει και με την νυχτερίδα που δημιουργείται τώρα, μοιάζει λίγο με την νυχτερίδα του Batman, ας πούμε, αλλά θα σας πω, θα μπορούσα έτσι αργότερα αυτά τα boundaries, τα όρια που δημιουργούνται, να μπορέσω με κάποιο τρόπο να δημιουργήσω, να τα θεωρήσω σαν ξεχωριστά προφίλ στα οποία θα δημιουργήσω το τρισδιάστατο μοντέλο. Θα τα δούμε όμως αργότερα, θα μιλήσουμε για τη μοντελοποίηση. Ήταν μια μικρή παρένθεση αυτό. Εδώ λοιπόν τώρα που βρίσκομαι, αυτό που μπορώ να κάνω είναι να επιλέξω constraint, tangent και να πω ότι αυτός ο κύκλος θέλω να είναι εφαπτώμενος με τον ενδιάμεσο. Τον κάνουμε κλικ κάπου εδώ. Επίσης αυτός ο κύκλος θέλω να είναι εφαπτώμενος με αυτόν τον κύκλο. Τι παρατηρούμε τώρα? Πατάω escape στην εντολή. Παρατηρούμε ότι αυτός ο κύκλος εδώ πέρα έχει έρθει ακριβώς, έτσι σύμφωνα με το σχέδιο, έχει έρθει ακριβώς εκεί που πρέπει να έρθει σύμφωνα με το σχέδιο. Πάλι κάνω το ίδιο. Είτε μπορώ να δημιουργήσω ένα καινούριο κύκλο, εντάξει, θα μπορούσα να κάνω και το εξής, είτε να δημιουργήσω ένα καινούριο ή θα μπορούσα να σχεδιάσω ένα ευθύγραμμο τμήμα, πάμε να δούμε κάτι διαφορετικό και από το κέντρο αυτό να τραβήξω ένα ευθύγραμμο τμήμα προς τα πάνω, κατακόρυφο, βλέπετε, η γραμμή μου είναι ορθοκανονική, δεν είναι λίγο από εδώ δεξιά, λίγο από εκεί, λίγο στραβή, δεν έχει κάποια κλίση, είναι ορθοκανονική. Την ώρα που το σχεδιάζω λοιπόν θέλω να είναι κανονική και εμφανίζει και ένα συμβολάκι, το οποίο αυτό το σύμβολο
είναι το σύμβολο της καθέτου, δηλαδή ότι αυτή η γραμμή είναι κάθετος αυτή που είναι παράλληλη, που είναι οριζόντια. Οπότε εδώ πέρα τι θέλω να κάνω? Θα την επιλέξω αυτή τη γραμμή, θα πάω σε αυτή την παλέτα και θα την μετατρέψω σε construction, σε βοηθητική. Και θα χρησιμοποιήσω τώρα μία από τις εντολές επεξεργασίας που σας έχω αναλύσει στο βιντεάκι με τα σκαριθήματα και θα επιλέξω εκεί πέρα την εντολή, όχι δεν είναι στις εντολές επεξεργασίας, θα πάω στο Create και θα βρω την εντολή Mirror. Mirror εμφανίζει ένα παράθυρο. Ποιο είναι το αντικείμενο που θέλουμε ή τα αντικείμενα που θέλουμε να αντιγράψουμε? Έτσι τη βρήκα μέσα από το μενού Create, Mirror. Ποια είναι τα αντικείμενα που θέλω να αντιγράψω? Είναι αυτός ο κύκλος. Θέλω να το αντιγράψω κατοπτρικά, δηλαδή όπως είναι έτσι τοποθετημένος, θέλω να έρθει κατοπτρικά στην άλλη πλευρά. Ποια είναι η γραμμή συμμετρίας? Η γραμμή συμμετρίας είναι αυτή, είναι η βοηθητική που δημιούργησα μόλις προλίγου. Και βλέπουμε ότι εδώ δημιουργείται. Okay. Το σχήμα μου έχει περίπου σχηματιστεί. Αυτό που μένει να κάνουμε είναι ποια εντολή πρέπει να πάρουμε για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε το σχέδιό μας τμηματικά, ώστε να προκύψει αυτό που βλέπουμε δίπλα στην άσκηση 5. Αν έχετε σκεφτεί ότι είναι η εντολή trim, είστε σε πολύ σωστό δρόμο. Η trim είναι η εντολή που πρέπει να επιλέξουμε και τώρα εδώ ξεχάσαμε να φτιάξουμε και ένα κύκλο εδώ πέρα προηγουμένως. Έχουμε δηλαδή αυτό το κύκλο εδώ το κύκλο που είναι εφαπτώμενος εδώ και έχουμε και άλλον ένα που είναι εφαπτώμενος ακριβώς εδώ πάνω. Ξέχασα να το σχεδιάσω. Create Circle Center Diameter, μπορώ να το σχεδιάσω κάπου εδώ, οπουδήποτε έξω από το σχήμα. Ξέρουμε ότι η διάμετρος του είναι 60 και με τον περιορισμό tangent θα τον μεταφέρουμε από αυτό το σημείο εδώ και από αυτό το σημείο πάτησα το μικρό τον κύκλο. Κάνω undo. Ξανά πάλι tangent αυτόν τον κύκλο, όχι με τον μικρότερο αλλά με τον ενδιάμεσο, και αυτός πάλι ο κύκλος με τον ενδιάμεσο. Λοιπόν, αυτό που μένει τώρα να κάνουμε, όπως πολύ καλά είπαμε και προηγουμένως, είναι να χρησιμοποιήσουμε την εντολή trim. Επειδή έχουμε πάρα πολλή πληροφορία μέσα στο σχέδιό μας, για να μην μπερδευτούμε θα πάμε σιγά σιγά και πρώτα θα πάω από έξω προς τα μέσα. Πρώτα λοιπόν θα αφαιρέσω τα τμήματα του κύκλου που δεν χρειάζομαι. Ένα τμήμα είναι αυτό. Κάνω κλικ εδώ πέρα. Άλλο ένα είναι αυτό εδώ. Κάνω και εδώ πέρα. Και άλλο ένα είναι αυτό. Το έκανα και εδώ. Εδώ μου βγάζει ένα σημείωμα και λέει ότι οι περιορισμοί και οι διαστάσεις θα αφαιρεθούν κατά τη διάρκεια της λειτουργίας της trim. Δεν με πειράζει αυτό. Ας αφαιρεθούν και αργότερα, αν χρειαστεί πάλι να τις αφού ολοκληρώσω το σχήμα μου, αν θέλω το σχήμα μου να είναι πλήρως ορισμένο για κάποιους λόγους, έτσι, αν θέλω να είναι πλήρως ορισμένο, μπορώ αυτές λοιπόν τις διαστάσεις και τους περιορισμούς να τα ξαναεισάγω αφού έχω σε τελική μορφή το σχήμα μου. Εδώ τώρα θα πάω και θα αφαιρέσω και αυτήν. Βλέπετε έτσι, εξέχει αυτήν η γραμμή εδώ πέρα, σύμφωνα με το σχέδιο δεν υπάρχει, οπότε μπορώ να την επιλέξω και από εδώ, zoom, κάνω αρκετό zoom και εδώ. Το ίδιο πάω και από την άλλη πλευρά, κάνω zoom και εδώ και εδώ. Το ίδιο θα κάνω και στις άλλες. Ό,τι κάνω στη μία, κάνω και το σχήμα μου είναι συμμετρικό. Θα κάνω και στις άλλες πλευρές. Τέλεια. Εδώ μου φύγε λιγάκι. Έχει φύγει λιγάκι αυτό. Αν πατήσω escape θα πάω να κάνω λίγο extend. Θα πάω να κάνω εδώ έχει φύγει η γραμμή, δηλαδή αφαιρέθηκε αυτό το κομμάτι που δεν θέλουμε. Άρα άμα επιλέξω την εντολή extend
θα αναιρέσω κατά κάποιο τρόπο την trim. Για κάποιο λόγο, εδώ, προφανώς για να αφαιρεθεί όλο αυτό το κομμάτι, ίσως αυτή είναι η γραμμή, δεν εφάπτεται σωστά με αυτόν εδώ τον κύκλο. Τι μπορώ να κάνω, να βάλω έναν περιορισμό και να πω tangent, αυτό το τμήμα του κύκλου θέλω να εφάπτεται με αυτό εδώ. Οπότε τώρα, όταν θα πάω να αφαιρέσω με trim, το τμήμα που δεν θέλαμε, θα δούμε ότι δεν έφυγε όλο το τμήμα του κύκλου. Τι άλλο μένει. Έχουμε επίσης να αφαιρέσουμε αυτά. Ξέρω ότι θα σας μπερδέψει λίγο αυτό το σχήμα. Εντάξει, προσπαθήστε λίγο όσο γίνεται. Γι' αυτό και έχουμε και τέτοιου είδους ασκήσεις, για να έχουν και μια δυσκολία, ώστε να μπορέσουμε να δούμε πώς μπορούμε να διαχειριστούμε όλα αυτά που μάθαμε στην πρώτη ενότητα που αφορούν τις εντολές σχεδίασης και επεξεργασίας. Συνεχίζω λοιπόν με την εντολή trim, να αφαιρώ τα τμήματα που βλέπετε εδώ, απουσιάζει αυτό εδώ το τμήμα, άρα κάνοντας κλικ το αφαιρώ. Αφαιρώ και αυτό εδώ το τμήμα, συνεχίζω, και αφαιρώ και αυτό εδώ το τμήμα. Αυτό που έμεινε είναι μια γραμμή διάστασης. Έτσι, δεν είναι κύκλος, δεν είναι γεωμετρία, είναι μια γραμμή διάστασης του περιορισμού. Συνεχίζω ακριβώς από κάτω. Εντάξει, έχουμε αυτό το τμήμα δεν χρειάζεται, αυτό δεν χρειάζεται, αυτό δεν χρειάζεται και αντίστοιχα δεν χρειάζεται και αυτό. Συνεχίζω και εδώ πέρα, αυτό το τμήμα δεν χρειάζεται, αυτό δεν χρειάζεται, αυτό δεν χρειάζεται. Και τώρα έχουμε μπλέξει λίγο με όλες αυτές τους περιορισμούς. Πατάω λίγο escape. Μπορώ στην παλέτα εδώ που εμφανίζεται να κάνω κλικ, αυτό θα μπορούσα να το κάνω και από την αρχή, να κάνω κλικ να μην εμφανίζονται οι διαστάσεις, οπότε να μην μπερδεύουν στο σχήμα μου, οπότε να μπορώ να το καθαρίσω καλύτερα εξ αρχής. Εντάξει, έστω και τώρα που το έκανα, δεν μας πειράζει. Μπορώ λοιπόν εδώ στη Sketch Palette που είχα κρύψει να πάω να κάνω μη ορατές τις διαστάσεις από το προφίλ που σχεδιάζω, οπότε τώρα το βλέπω λίγο καλύτερα. Αν σας μπερδεύει παρόλα αυτά, μπορείτε και έχετε φτάσει σε κάποιο σημείο και δεν το έχετε καταφέρει, επιστρέψτε σε προηγούμενα βήματα, κάντε undo, επιστρέψτε σε προηγούμενα βήματα και καθαρίστε τις διαστάσεις σε περίπτωση που σας μπερδεύουν. Και πηγαίνουμε πάλι modify, trim, αφαιρούμε από το σχήμα και αυτήν εδώ τη γεωμετρία και είναι αυτή και αυτή είναι εδώ πέρα, αλλά και αυτή είναι εδώ. Η βοηθητική γραμμή που υπάρχει δεν μας πειράζει, έτσι, αν και νομίζω ότι και constraints θα μπορούσαμε και αυτή να την κάνουμε μη ορατή, αν κάνω κλικ εδώ σε αυτό το κουτάκι, έτσι, δεν μας πειράζει που είναι ορατή στο σχήμα μας. Οπότε αν παρατηρήσουμε τώρα προσεκτικά θα δούμε ότι το σχήμα που έχω σχεδιάσει είναι ακριβώς αυτό που μου δείχνει η άσκηση 5. Finish Sketch και το αποθηκεύω και αυτό. Που θέλω να το αποθηκεύσω, είμαι στο φάκελο Training. Εντάξει, θα πάω με το βελάκι εδώ στο 2D Sketching, άρα είναι σαν να πηγαίνω στο φάκελο μέσα που έχω δημιουργήσει, στο φάκελο 2D Sketching, και εδώ θα το αποθηκεύσω δίνοντας το όνομα άσκηση 5. Έτσι. Άσκηση 5. Save. Και το κλείνουμε και αυτό.